Υπάρχουν πολλές περιπτώσεις μετενσάρκωσης. Πολλοί πιστεύουν, άλλοι όχι. Σήμερα θα δούμε 5 περιπτώσεις από διάφορες χώρες που θυμούνται την προηγούμενη ζωή τους. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το like για υποστήριξη. Ο πατέρας της ήταν γιατρός και ανέφερε την υπόθεση για πρώτη φορά σε ιταλικά ιατρικά περιοδικά το 1911. Η 5χρονη Αλεξανδρίνα πέθανε από μηνικίτιδα, αφήνοντας τη μητέρα της καταρακωμένη. 3 μέρες μετά το θάνατό της, η μητέρα της ονειρεύτηκε ότι ήρθε σε αυτήν και της είπε να μην θρηνήσει, γιατί θα επέστρεφε ως το μωρό της. 3 μέρες μετά η μητέρα της είδε ξανά το ίδιο όνειρο. Η οικογένεια άκουσε χτυπήματα στη πόρτα, την άνοιξε, αλλά δεν ήταν κανείς εκεί. Προσπάθησαν να επικοινωνήσουν με το κορίτσι μέσω ενός medium και αυτή απάντησε αμέσως. Είπε ότι είχε χτυπήσει τις πόρτες και ότι θα επέστρεφε πριν από το τέλος του έτους με μια δίδυμη αδερφή. Η μητέρα της συνειδητοποίησε ότι ήταν έγκυος και με τον καιρό γέννησε δίδυμα κορίτσια. Ένα από τα δίδυμα έμοιαζε τόσο πολύ με την νεκρή αδερφή της που της έδωσαν το ίδιο όνομα. Η νέα Αλεξανδρίνα ήταν αριστερόχειρα, το αριστερό της μάτι ήταν γεμάτο, το δεξί της αυτή ήταν λίγο περίεργο και το πρόσωπό της ήταν ελαφρώς ασύμετρο, όλα όπως την νεκρή αδερφή της σε αντίθεση με το δίδυμό της. Καθώς μεγάλωνε συμπεριφερόταν με πολλούς τρόπους σαν την πρώτη Αλεξανδρίνα. Κατόπιν μία μέρα, όταν η οικογένεια σχεδίαζε μια εκδρομή στο Μοντρεάλ της Σικελίας, είπε ότι είχε ήδη πάει εκεί και περιέγραψε σωστά μια σκηνή που η πρώτη Αλεξανδρίνα είχε δει λίγο πριν πεθάνει. Ο Αλφόνσο Λόπες γεννήθηκε στη Λισαβόνα τον Αύγουστο του 1962. Ξεκίνησε να μιλάει καθαρά σε ηλικία περίπου 12 μηνών και σε ηλικία περίπου 18 μηνών απευθύνθηκε στη μητέρα του ως αγαπητή μητέρα, όπως ήταν η συνήθεια μιας αδερφής της Αντζελίνα, η οποία είχε πεθάνει τον Ιούλιο του 1960 σε ηλικία 7 ετών, αφού είχε χτυπηθεί από ένα αυτοκίνητο σε ένα δρόμο. Μια φορά στη διάρκεια της σύντομης ζωής της, η Αντζελίνα είπε στη μητέρα της ότι θα ήθελε να ήταν αγόρι. Στα τέλη της εγκυμοσύνης της με τον Αλφόνσο, η μητέρα του ονειρεύτηκε την Αντζελίνα, η οποία της είπε ότι θα επέστρεφε σε αυτήν αλλά ως αγόρι. Εκτός από τη χρήση της φράσης «αγαπητή μητέρα», ο Αλφόνσο έκανε συνολικά 9 αναφορές στη ζωή της Αντζελίνα. Επίσης έδειξε φοβία για τα αυτοκίνητα και απέχθεια για τον τόπο που δολοφονήθηκε η Αντζελίνα και για το νεκροταφείο στο οποίο θάφτηκε. Μονολότι δεν αναγνώριζε ανοιχτά αυτά τα μέρη όταν η μητέρα του τον πήγε σε αυτά, ήταν δυστυχισμένος και ήθελε να φύγει από εκεί. Ο Αλφόνσο μοιράστηκε το ενδιαφέρον της Αντζελίνας για το ράψιμο, αλλά δεν ήταν ιδιαίτερα θηλυκός ως παιδί. Ως ενήλικας παντρεύτηκε και απέκτησε 2 δικά του παιδιά. Αυτή είναι άλλη μια περίπτωση από το 1911. Δεν διερευνήθηκε από την ερευνητική κοινότητα, αλλά έχει μερικά ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά για μια ευρωπαϊκή υπόθεση. Η Μπιάνκα ποτέ δεν μίλησε άμεσα για μια προηγούμενη ζωή, αλλά πριν γεννηθεί η μητέρα της, είδε ένα φάντασμα μιας κόρης που είχε πεθάνει 3 χρόνια πριν. Ήταν στο 3ο μήνα της εγκυμοσύνης της. Το κορίτσι εμφανίστηκε με μια παιδική χαρά και είπε ήσυχα «Μαμά, θα επιστρέψω». Η Μπιάνκα όταν γεννήθηκε είχε την ίδια φυσική εμφάνιση με την νεκρή αδερφή της και της δόθηκε το ίδιο όνομα. Όταν ήταν 6 ετών εξέπληξε τους γονείς της τραγουδώντας ένα ανούρισμα που ήταν το αγαπημένο τραγούδι της πρώτης Γαλλίδας κουβερνάντας της Μπιάνκα. Η δεύτερη Μπιάνκα ήξερε μόνο λίγες λέξεις στα γαλλικά, αλλά τραγουδούσε τις λέξεις με τέλεια προφορά. Όταν ο πατέρας της την ρώτησε ποιος της έμαθε αυτό το τραγούδι, είπε «Κανείς, το ξέρω από μόνη μου». Η Σελίνα μίλησε πολύ νωρίς. Σε ηλικία 18 μηνών μίλησε για μια κόκκινη Αλφα Ρωμαίο που είπε ότι ανήκε στον πατέρα της.
Πράγματι ο πατέρας της είχε κάποτε ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Όταν ήταν 2 χρονών είπε στη μητέρα της Νατάσα ότι είχε παρευρεθεί στο γάμο της με τον πατέρα της και περιέγραψε πώς ήταν. Ήταν εκεί ως η γιαγιά της Νατάσα, η Ζιν, μια γυναίκα που είχε πεθάνει περισσότερο από 1 χρόνο πριν από τη γέννησή της. Όταν ήταν 3 ετών η Σελίνα επανήλθε στο θέμα του γάμου, παρατηρώντας ότι σε αντίθεση με τα πλαστικά λουλούδια που είχαν τότε στο σπίτι τους, υπήρχαν πραγματικά λουλούδια στη τελετή. Σε μια άλλη περίπτωση είπε στη Νατάσα «Εγώ είμαι το μωρό σου, έτσι δεν είναι?» Η Νατάσα είπε ότι ήταν και η Σελίνα είπε ψύχραιμα «Ο παππούς Χένκ, ο γιος της Τζιν, είναι το μωρό μου». Μερικές από τις συμπεριφορές της επίσης θυμίζουν την Ζιν. Όταν πήγε για πρώτη φορά στο σπίτι της θείας της, ένα σπίτι που η Ζιν είχε αγαπήσει και επισκεπτόταν συχνά, ήξερε το δρόμο γύρω και αμέσως αισθάνθηκε σαν το σπίτι της. Έδειχνε έντονη αποστροφή για τον Γκέρ, τον σύζυγο της Ζιν, με τον οποίο η Ζιν δεν είχε καλές σχέσεις, σε αντίθεση με την Νατάσα, της οποίας η σχέση μαζί του ήταν καλή. Η Σελίνα θύμισε επίσης τους γονείς της, τη Ζιν σε πτυχές προσωπικότητάς της, όπως οι ηγετικές της ιδιότητες, η φροντίδα και η δημιουργικότητά της. Η Ντίτα γεννήθηκε στο Ρέικιαβικ τον Ιανουάριο του 1967. Όταν η μητέρα της Ντίτας ήταν έγκυος σε αυτήν, η μικρότερη αδερφή της ονειρεύτηκε ότι μια τρίτη αδερφή, η Κριστίν, που είχε πεθάνει τον Νοέμβριο του 1947, της εμφανίστηκε και της είπε ότι επρόκειτο να ξαναγεννηθεί. Η Κριστίν είπε στο όνειρο ότι θα είχε ένα σημάδι στο κεφάλι της. Η θεία της Ντίτας τη ρώτησε στο όνειρο αν αυτό σχετίζεται με τον τρόπο που πέθανε, αλλά είπε όχι, ήταν από τότε που ήταν παιδί. Η Κριστίν είχε πέσει και χτύψε στο κεφάλι της όταν ήταν 3 ετών. Η πληγή αιμορραγούσε και τη βοήθησε ο πατέρας της καθώς δεν υπήρχε διαθέσιμος γιατρός. Κατά τη γέννηση η οικογένεια της Ντίτα παρατήρησε την έντονη φυσική ομοιότητά της με την Κριστίν. Είχε ένα εμφανές σημάδι που μοιάζει με το τραύμα της Κριστίν στο πίσω μέρος του κεφαλιού της. Όταν ήταν περίπου 2,5 ετών ισχυρίστηκε ότι είχε ένα σύζυγο ονόματι Ίναρ. Αυτό ήταν το όνομα του συζύγου της Κριστίν, αλλά είχε ξαναπαντρευτεί μετά το θάνατό της και η οικογένεια της Ντίτα είχε χάσει την επαφή μαζί του. Η Ντίτα δεν θυμόταν τα παιδιά της Κριστίν και δεν ανέφερε άλλες αναμνήσεις για τη ζωή της. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας για τις ιστορίες, τι πιστεύετε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like υποστήριξη και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.